Αξιότιμη κύριε Πρόεδρε, κύριε Βουτσινά, αξιότιμη κύριε Πρόεδρε του Επαγγελματικού Επιμελητηρίου της Θεσσαλονίκης, κύριε Νιαρελή, αξιότιμη κύριε Γενική Γραμματέα του Εμπορίου, κύριε Λαμιωτόπουλη, αξιότιμοι Πρόεδροι και στελέχη Επιμελητηρίων, αγαπητοί συνάδελφοι, σας ευχαριστώ θερμά για την πρόσκληση και τη δυνατότητα να απευθύνω ένα σύντομο χαιρετισμό στη Γενική Συνέλευση της Κεντρικής Ένωσης Επιμελητηρίων Ελλάδος, εδώ στη Θεσσαλονίκη, στο πλαίσιο της διεθνούς έκθεσης ενός θεσμού που συμβολίζει τον παλμό της οικονομίας, της επιχειρηματικότητας και της ανάπτυξης και αναδεικνύει τον εξωστρεφή και δημιουργικό χαρακτήρα της ελληνικής επιχειρηματικότητας. Ως πρόεδρος της Ομοσπονδίας Συλλόγων Υπαλλήλων Επιμελητηρίων Ελλάδος, θα ήθελα να τονίσω ότι σήμερα, περισσότερο από ποτέ, είναι κρίσιμο να επενδύσουμε στην ενίσχυση των υπηρεσιών και να δώσουμε λύσεις στο χρόνιο πρόβλημα της υποστελέχωσης. Πολλά επιμελητήρια λειτουργούν με προσωπικό που δεν επαρκεί ούτε για τις βασικές υπηρεσίες, ενώ οι αρμοδιότητες και οι απαιτήσεις αυξάνονται διαρκώς. Η ενίσχυση με νέες προσλήψεις δεν είναι πολυτέλεια, αλλά προϋπόθεση για να συνεχίσουμε να ανταποκρινόμαστε με ποιότητα και ταχύτητα στις ανάγκες των μελών. Χρειαζόμαστε σταθερότητα, διαρκή εκπαίδευση, κίνητρα και αξιοπρεπείς συνθήκες εργασίας, ώστε να μπορούμε να ανταποκριθούμε στις αυξανόμενες υπηρεσιακές μας ανάγκες. Έχουμε ήδη πραγματοποιήσει συναντήσεις τόσο με τον Γενικό μας Γραμματέα, όσο και με τον Πρόεδρο της Κεντρικής Ένωσης Επιμελητηρίων Ελλάδος, όπου όλοι μας αναγνωρίζουμε ότι η υποστελέχωση είναι το μείζον πρόβλημα σε όλα τα επιμελητήρια σήμερα. Θεωρούμε ότι υπάρχει λύση. Σας την έχουμε αναφέρει ήδη, κύριε Γενικέ, για το μεγάλο διαγωνισμό μέσα ως καθαρά και μόνο για όλα τα επιμελητήρια της Ελλάδας και σας ζητούμε, κύριε Γενικέ, να γίνετε αρρωγός, ώστε να πετύχουμε επί της θυσίας σας την επίλυση του προβλήματος αυτού. Ως προς την επιβολή προστίμων στους μη συνεπείς υπόχρεους εγγραφής στο ΓΕΜΗ, που δεν κάνουν ορθή εφαρμογή των κανόνων και των υποχρεώσεων δημοσίευσης πράξεων και στοιχείων, η άποψη της Ομοσπονδίας μας είναι ότι η ρύθμιση αυτή θα συμβάλλει ουσιαστικά στη βελτίωση και στην πληρότητα του ΓΕΜΗ. Η έκδοση της εν λόγω ΚΙΑ αποσκοπεί στη βελτίωση των καταχωριζόμενων στοιχείων στα πληροφοριακά συστήματα ΓΕΜΗ και ΙΝΣ ως προς την ορθότητα, την πληρότητα, την νομιμότητα και την εγκυρότητά τους. Ένα σωστά ενημερωμένο και αξιόπιστο μητρό δεν είναι απλώς τυπική υποχρέωση. Δίνει διαφάνεια στην αγορά, ενισχύει την εμπιστοσύνη των πολιτών και των επενδυτών και προσφέρει σιγουριά σε κάθε επιχειρηματική δραστηριότητα. Με καθαρή εικόνα για το ποιοι δραστηριοποιούνται και πώς, το κράτος μπορεί να στηρίζει πιο αποτελεσματικά τις επιχειρήσεις, ενώ οι ίδιες οι επιχειρήσεις κερδίζουν χρόνο και ευκολία στις συναλλαγές τους. Ένα οργανωμένο μητρό δεν είναι απλώς μια βάση δεδομένων. Είναι εργαλείο προόδου, ανάπτυξης και ευημερίας που αφορά το κράτος, την αγορά και τα ίδια τα επιμελητήρια. Παράλληλα, η αποτελεσματική εφαρμογή του μέτρου προϋποθέτει ότι τα επιμελητήρια θα διαθέτουν και κατάλληλα εργαλεία και πόρους για τον έλεγχο και την παρακολούθηση της συμμόρφωσης, λαμβάνοντας υπόψη ότι στις αρμοδιότητες του ΓΕΜΗ προστίθεται ο έλεγχος επιβολής προστίμων. Τέλος, είναι σημαντικό οι κυρώσεις να λειτουργήσουν αποτρεπτικά αλλά και δίκαια με σαφή ενημέρωση των επιχειρήσεων, ώστε να δοθεί χρόνος προσαρμογής και να αποφευθεί η αίσθηση ευθυνδιασμού και γι' αυτό θα πρέπει να γίνει μια μεγάλη ενημερωτική καμπάνια από το αρμόδιο Υπουργείο σε συνεργασία με την Κεντρική Ένωση Επιμελητηρίων Ελλάδος με κάθε πρόσφορο μέσο. Ως εργαζόμενοι στα επιμελητήρια, στηρίζουμε κάθε πρωτοβουλία που ενισχύει τη διαφάνεια και την τήρηση των κανόνων της αγοράς. Ταυτόχρονα ζητούμε θεσμικό διάλογο ώστε η εφαρμογή της ΚΙΑ να γίνει με τρόπο λειτουργικό, ρεαλιστικό και προς όφελος όλων, της επιχειρηματικότητας, της πολιτείας και των ίδιων των επιμελητηρίων. Η Ομοσπονδία μας στέκεται διαχρονικά αρρωγός στον κοινό σκοπό, την αναβάθμιση του ρόλου των επιμελητηρίων, ώστε να αποτελούν όχι μόνο θεσμικό σύμβουλο της πολιτείας, αλλά και πραγματικό μοχλό ανάπτυξης για κάθε τοπική κοινωνία. Η συνεργασία μεταξύ της ΚΕΕ, διοικήσεων και εργαζομένων είναι ο θεμέλιος λίθος για τη λειτουργία των υπηρεσιών και την εξυπηρέτηση των μελών. Είμαστε συνοδοιπόροι στην κοινή προσπάθεια να διαμορφώσουμε ένα μέλλον όπου τα επιμελητήρια θα είναι ακόμα πιο χρήσιμα, πιο σύγχρονα και πιο κοντά στον επιχειρηματία.
Σας ευχαριστώ θερμά για τη δυνατότητα να απευθύνω αυτό τον χαιρετισμό και σας εύχομαι στα περίπτερα για τριών η Γενική Συνέλευση, στα περίπτερα στη ΔΕΘ να έχουμε καλή επιτυχία όλα τα επιμελητήρια και των επιμελητήριων τα περίπτερα αλλά και των μελών τους. Σας ευχαριστώ πολύ. Κυρία Θανασίου, να πω ότι εκτός από καινούργια πρόεδρος της ΟΣΥΕ είναι και εργαζόμενοι προϊσταμένοι στο Εμπορικό Βιομηχανικό Επιμελητήριο Αθηνών και επισκέφθηκαν την Κεντρική Ένωση Επιμελητηρίων τον Απρίλιο και από τις πρώτες συναντήσεις που έτσι ένιωσα την ανάγκη που μπορούσε να γίνει μέρος και αυτό που ξεκαθαρίσαμε στον πρώτο διάλογο είναι η αντίληψη που πρέπει να έχει και η ίδια η ΟΣΥΕ, αλλά και η ίδια ως κυρία Θανασίου, γιατί είναι άλλο να εργάζεται σε ένα επιμελητήριο με 150 εργαζομένους και 200 και είναι όπως είναι το ΕΒΑ και ευχαριστούμε λοιπόν για αυτή την συναντήληψη και άλλο πράγμα να δουλεύει στην Γαστοριά που έχει 4 εργαζόμενους, στο Κυρκής που έχει 5 ή στα Γερμανά που έχουν 2. Αυτό είναι το ζήτημα και εκεί δεν αντιλαμβανόμαστε συγχρόνως όλοι τα πάντα. Εμείς πρέπει να δίνουμε προσέγγιση στο όλο και όχι στο 1, στο 2, στα 3, στα 5. Λοιπόν, άρα καλώς τα ξεκαθαρίζουμε και είναι κατανοητό ότι θέλουμε ενίσχυση του ανθρώπινου δυναμικού, όμως είναι κατανοητό ότι πρέπει να στρέφομαστε προς τα εκεί. Για το θέμα της καμπάνιας, πρέπει να δούμε και το θέμα ότι το 70-30 που πάει στην αναλογία γενικό λογιστήριο, κράτος και επιμελητήρια μπορεί να είναι 65-5 και 30 για να έχει και ένα πόρο η Κεντρική Ένωση Επιμελητήριων για να μπορεί να μεθοδεύει όντως τις συνολικές καμπάνιες. Αυτό μπορεί να είναι νομοθεσία. Το λόγο γενικώς για να κλείσει τη συγκεκριμένη εισήγηση. Τα οποία θα συζητήσουμε. Πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω και πάλι για την πρόσκληση, για τη συμμετοχή και για την ωραία παρουσίαση η οποία έγινε. Νομίζω ότι λύθηκαν κάποιες απορίες. Νομίζω ότι κάποιους καταλάβαν όλοι οι περισσότεροι τουλάχιστον όσοι παρακολούθησαν την παρουσίαση αυτή και είναι η πρόθεση του κράτους. Δεν θέλουμε σε καμία περίπτωση να την γνωρίσουμε, θέλουμε συμμόρφωση και θέλουμε αξιοπιστία, τίποτα περισσότερο από αυτό. Εδώ ο αρρωγός μας θα είναι τα επιμελητήρια και οι υπάλληλοι των επιμελητήριων, οι οποίοι θα υπομισθούν με αυτό το διοικητικό βάρος. Να πω επίσης ότι να ευχαριστήσω τον Γιάννη Βουτσινά για την πολύ καλή συνεργασία μέχρι τώρα, παρότι είναι πολύ λίγο καιρό πρόεδρος και διοικητής του Επιμελητηρίου, είναι πάρα πολύ ενεργός, κινείται πολύ γρήγορα, με καλή διάθεση, καλή πρόθεση, αντιλαμβάνεται τις προκλήσεις που έχουμε στο μέλλον και θα σας καλώ να τον αξιοποιείτε γενικά, διότι είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει όραμα, το βλέπω ότι είναι ένας άνθρωπος ο οποίος κινείται με θέληση να αλλάξει πράγματα και νομίζω ότι πρέπει να τον βοηθήσουμε και εμείς και εσείς, έτσι ώστε η επιμελητηριακή κοινότητα να αναβαθμιστεί στο διάστημα της θητείας. Για τα επιμελητήρια είναι πολύ σημαντικό να προσφέρουν όσο περισσότερες δυνατόν υπηρεσίες προς τα μέλη τους. Σκοπός των επιμελητηρίων είναι να προσφέρουν υπηρεσίες προς τα μέλη και να αναγνωρίζουν και τα μέλη τις υπηρεσίες αυτές. Οπότε στη διεκδίκηση, που το είπε ο Ρέτσο Βουτσινάς στην αρχή της Γενικής Συνέλευσης, ότι το θέμα των συνδρομών είναι κάτι που πρέπει να σας απασχολεί όλους. Πρέπει πάντοτε να θυμόμαστε ότι δεν υπάρχουν μόνο οι πόροι για το Υπουργικό Μητρό, είναι χρήσιμη, είναι πολύ σημαντική για να λειτουργούν τα επιμελητήρια. Αλλά τα επιμελητήρια θα πρέπει να βασίζονται προκειμένου κυρίως στις συνδρομές τους. Και αυτό σημαίνει ότι από ειδικές υπηρεσίες σημαίνει να κατανοεί ο επιχειρηματικός κόσμος την αξία του. Σίγουρα τα τελευταία χρόνια υπάρχει σημαντική βελτίωση της εικόνας των επιμελητηρίων, νομίζω ότι το αναγνωρίζουν όλοι. Ελπίζω και υπό την ηγεσία του Γιάννη Βουτσινά, αλλά και τις ηγεσίες όλων σας που εξελέγησαν στις τελευταίες εκλογικές αναμετρήσεις, να αλλάξει ακόμα προς το καλύτερο η εικόνα της επιμελητηριακής κοινότητας και να μπορέσουν πολλές από τις αρμοδιότητες, οι οποίες ας πούμε πολλές φορές και είναι τοπική αυτοδιοίκηση από το κράτος, με έναν τρόπο ο οποίος δεν βοηθάει την επιχειρηματικότητα, να μπορούν να βοηθούν να σκεφτούν και από την επιμελητηριακή κοινότητα που θα έχει δυνατότητες να τη στηρίξει. Στο πλαίσιο αυτό λοιπόν χρειάζεται προσωπικό. Τέθηκε από πολλούς και από το επιμελητήριο και από υπηρεσιακούς που εργάζονται στα επιμελητήρια. Εκεί χρειαζόμαστε και εμείς τη βοήθειά σας με την κατάρτιση των νέων οργανισμών των επιμελητηρίων. Πολλά επιμελητήρια έχουν πάρα πολλούς παλαιούς οργανισμούς, δεν έχουν στοιχεία προγράμματα, δεν έχουν τη δυνατότητα να συμμετέχουν στους διαγωνισμούς για πρόσληψη προσωπικού με τον ίδιο τρόπο που συμμετέχει η υπόλοιπη διοίκηση. Και αυτό λοιπόν πρέπει να αλλάξει. Ήδη πολλά επιμελητήρια έχουν προχωρήσει αυτή τη διαδικασία και τα προεδρικά του ζητήματα βρίσκονται στο χρόνο των υπογραφών πλέον, οπότε έχουν προχωρήσει πάρα πολύ.
Και νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό να στελεχωθούν και οι τελευταίες υπηρεσίες ΓΕΜΗ που δεν έχουν στελεχωθεί με τους δικηγόρους οι οποίοι προβλέπονται για να τους υποστηρίζουν. Διότι η δουλειά των υπηρεσιών ΓΕΜΗ έχει και νομικά χαρακτηριστικά. Χρειάζεται αρκετή βοήθεια. Ένας απλός νυχτικός υπάλληλος μπορεί προφανώς να τα προσέχει πολύ καλά, αλλά δεν υπάρχει πάντα αυτή η δυνατότητα και ειδικά σε μικρότερα επιμελητήρια. Οπότε χρειάζεται να δώσουμε μια ιδιαίτερη προσοχή σε αυτό. Υπάρχουν αυστηρές διατάξεις που υποχρεώνουν τα επιμελητήρια να συμμορφωθούν με αυτές τις ρυθμίσεις. Εμείς θα είμαστε αρρωγοί όμως δίπλα σας προκειμένου να βρούμε τον καλύτερο τρόπο έτσι ώστε να μπορέσετε να κάνετε σωστά τη δουλειά σας. Γιατί αν κάνετε σωστά τη δουλειά σας, κάνουμε σωστά και εμείς τη δουλειά μας. Αν δεν κάνετε σωστά τη δουλειά σας, δεν έχετε τους πόρους να τη κάνετε, έχουμε πρόβλημα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.